Σε ένα κόσμο όπου το να βρίσκεις τους 4 άσους είναι το απόλυτο κόλπο. Ένας άνθρωπος θα σας μάθει ένα ξεχασμένο μυστικό. Αυτός είναι ο Ερμής και είναι ένας από τους καλύτερους μάγους στον κόσμο. Χρειάζεται λίγο δουλειά ακόμα. Γι' αυτό αποφάσισε να πάει ένα ταξίδι για να βρει το καλύτερο κόλπο με άσους. Και επέστρεψε, σοφότερος από ποτέ. Οκ. Μπορεί το intro μας να ήταν λίγο υπερβολικό. Παρ' όλα αυτά είναι ένα τέλειο κόλπο και δεν θα βρούμε εμείς τους 4 άσους, αλλά ο θεατής μας. Και μιας και δεν έχω κανέναν εδώ σήμερα να με βοηθήσει, θα αυτοσχεδιάσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε τη βοήθεια της τεχνολογίας. Λοιπόν, hey Google, μπορείς να με βοηθήσεις? Φυσικά, Ερμή. Τέλεια. Θα ήθελα να μου πεις stop σε 3 τυχαία σημεία. Οκ. Είσαι υπέροχη. Εσύ είσαι υπέροχος. Λοιπόν, πες μου stop καθώς ανακατεύω. Stop. Ωραία. Άλλη μια φορά. Stop. Σούπερ. Και μια τελευταία. Stop. Τέλεια. Και χωρίσαμε την τράπουλα σε 4 πακέτα. Αλλά όχι τυχαία πακέτα, γιατί το κορίτσι μας σταμάτησε ακριβώς εκεί που είναι οι 4 άσοι. Χαμός. Ευχαριστώ Google. Πάμε να το μάθουμε. Wow. Το μυστικό μας είναι ιδιαίτερα απλό. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μία μίνι προετοιμασία να έχουμε τους 4 άσους πάνω στην τράπουλα. Λοιπόν, αυτό μπορούμε να το κάνουμε από την αρχή, έχοντας έτοιμη την τράπουλα, ή καθώς μιλάμε στο θεατή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε π.χ. μια δικαιολογία ότι ψάχνουμε, κάτσε να δω αν έχεις τους τζόκερ πάνω και σιγά σιγά να τους φέρουμε για να ξεκινήσουμε το κόλπο. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι ότι ζητάμε στο θεατή να μας πει stop καθώς ανακατεύουμε και το ανακάτεμα είναι λίγο ιδιαίτερο. Φαίνεται σαν το κλασικό ανακάτεμα που κάνουμε, παρόλα αυτά, όταν το κάνουμε, κρατάμε και το πρώτο φύλλο. Άλλη μια φορά, γλιστράμε το φύλλο παρέα με το ανακάτεμα και μετά συνεχίζουμε χωρίς να πειράζουμε το stack που έχουμε πάνω. Όταν μας πει stop, αφήνουμε το πρώτο πακέτο και συνεχίζουμε και έχουμε τους 3 άσους πάνω. Οπότε, το ίδιο πράγμα 3 φορές. Ξανά γλιστράω, συνεχίζω να ανακατεύω, όπως βλέπετε από μπροστά δεν φαίνεται τίποτα και αφήνω. Και τελευταία φορά, το ίδιο πράγμα, γλιστράω, ανακατεύω και το κόλπο μας είναι έτοιμο. Εδώ, ενθουσιασμένα, δείχνουμε τους 4 άσους και απολαμβάνουμε το χειροκρότημά μας. Αυτό ήταν το κόλπο μας για σήμερα, γρήγορο, εύκολο και τέλειο. Και πάνω απ' όλα με την αξιολάτρευτη... Πού πήγε το κινητό μου? Φέρ' το εδώ. Φέρ' το εδώ αυτό. Hey Google, θες να πεις κάτι στον κόσμο? Αν σας άρεσε το σημερινό κόλπο, αφήστε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι. Επίσης, η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα καταστρέψει τον κόσμο. Καλά, θα το δούμε αυτό. Ήμουν Ερμής ο Μάγος, ευχαριστώ που μαγευτήκατε μαζί μου και σήμερα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Έως τότε μπορείτε να δείτε κάποιο από αυτά.